Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Throwback αυτής της εβδομάδας. Ελπίζουμε να είστε πάρα πολύ καλά. Εμείς είμαστε καλά και είμαστε εδώ με μια πάρα πολύ αγαπημένη μας συνέντευξη με έναν ηθοποιό, τον οποίο τον απολαύσαμε τηλεοπτικά φέτος στο προξενιό της Ιουλίας και θεατρικά στην παράσταση Όνειρα Γλυκά στο θέατρο Τόπος Αλλού. Του χρόνου θα είναι θεατρικά στην παράσταση Ήταν όλοι τους παιδιά μου στο θέατρο Αλκαιονής σε σκηνοθεσία Γιώργου Νανούρη. Είναι πάνγλικος, είναι υπέροχος, είναι full αστείος. Θα τα ακούσετε όλα και μόνες και μόνα σας. Σήμερα είναι μαζί μας ο Δημήτρης Σέρφας. Καλώς ήρθες Δημήτρη, επισήμως πια. Καλώς σας βρήκα. Το εννοούμε. Λοιπόν, θα πάμε κάποια χρόνια πίσω. Τόσα δά είσαι μπουμπούκι του Μπαξέ. Ναι. Λοιπόν, πες μας την οικογενειακή συνθήκη που γεννήθηκες και μεγάλωσες. Ποια είναι η οικογένειά σου? Τα αφημί, όχι. Ναι. Τα αφημί, πού, πότε, αυτό. Ωραία, λοιπόν. Γεννήθηκα στην Κρήτη. Είμαι μοναχοπέδι. Είμαι παιδί χωρισμένων γονιών. Χωρίσαμε όταν ήμουν αρκετά μικρός. Και βγαίνει το πάμε πακέτο. Πάμε πακέτο και βγαίνει. Μπαμπά! Εμείς φέραμε έναν άνθρωπο εδώ, Δημήτρη, σήμερα που έχεις να δεις καιρό. Όταν ήμουν 5, λοιπόν, χώρισε ο πατέρας μου και η μητέρα μου. Για καλό προφανώς, δεν έχω άσχημη εμπειρία μέσα από αυτό. Το θυμάσαι? Το θυμάμαι, ναι, θυμάμαι. Είχαμε πάει, κοιμόταν ο πατέρας μου στον καναπέ. Εγώ και η μάνα μου είχαμε πάει σε μια βάφτιση και γυρίσαμε σπίτι και απλά ο καναπές ήταν άδειος. Και δεν μου είπε κανένας τι είχε γίνει. Απλά νομίζω το κατάλαβα. Εκείνοι το ξέρανε ότι θα γυρίσουν. Ναι, προφανώς. Ο καναπές ήταν άδειος, ναι. Προφανώς, ναι. Και μετά από αυτό, εγώ μεγάλωσα με τη μάνα μου στην Κρήτη. Ο πατέρας μου στην Κρήτη, στην Ιεράπετρα στην Κρήτη. Ο πατέρας μου στο Ηράκλειο. Οπότε δεν ήταν ότι ήμασταν στο ίδιο νησί, ας πούμε. Ήμασταν 2 ώρες μακριά. Τον έβλεπα κάποια Σαββατοκύριακα. Μπορεί να περνούσε και μήνες βέβαια που να τον δω. Αλλά μεγάλωσα καλά. Δεν είχα ποτέ τσακωμούς ή τίποτα. Σε αυτό το περιβάλλον, τέλος πάντων, πέρασα καλά. Με μεγάλωσε μια πολύ καλή γυναίκα, η μάνα μου, την οποία λατρεύω. Οπότε ήταν όλο πολύ ισορροπημένο. Τον έβλεπες λοιπόν, δεν σου έλειπε σαν πατρικό? Τον έβλεπα. Ξέρεις τι, επειδή έλειπε και αρκετά, γιατί δουλεύει λόγω της δουλειάς του, είναι φωτογράφος, οπότε... Τέχνη, ναι. Ναι, τέχνη. Τέχνη. Οπότε έλειπε. Μπορεί να έλειπε και για να χρειάζεται να λείπει για 3 μήνες, ας πούμε, γιατί ταξίδευε συχνά. Ήταν συνέχεια, δηλαδή. Αυτές οι μπλέτσες ήταν ο μπαμπάς σου? Πού είσαι? Τέλειο. Όχι, απλά. Τον έχουμε αναφέρει τόσες πολλές φορές στον άνθρωπο να έρθει κάποια. Τον ευτύχη. Ή κάποια, τα Μιράντα να μας κάνουν μια φορά. Μ' αρέσει ο ευτύχης, έχει κάτι ωραίο, δεν ξέρω. Ναι, έχει κάτι πολύ ωραίο αυτός ο άνθρωπος, τέλος πάντων. Ευτύχησα άλλη στιγμή. Νομίζω ο πατέρας μου έχει ζήσει περισσότερες ώρες στο αμάξι του παρά στο σπίτι του. Γιατί φωτογραφίζει ξενοδοχεία, οι μονάδες, whatever, οι σπίτια και αυτό, οπότε έλειπε. Οπότε συνήθισα σε αυτή την απουσία, ρε παιδί μου, στην απουσία του συνήθισα. Οπότε ναι. Τώρα παρόλα αυτά μένουμε δίπλα, είναι 1 τέταρτο μακριά από μένα. Είσαι Αθήνα? Ναι, την ίδια. Πώς γίνεται αυτό? Πώς γίνεται αυτό, πότε ήταν αυτό? Εγώ μετακόμισα όταν έκλεισα το 18 και ήρθα να σπουδάσω. Έτυχε εκείνη τη στιγμή ο πατέρας μου να ήθελε να μετακομίσει Αθήνα για να φέρει εδώ τη βάση του, ας πούμε. Ναι, κάπως έτσι. Και μένουμε 1 τέταρτο μακριά, οπότε τον βλέπω πολύ πιο συχνά. Τέλεια, εντάξει, εξορροπήθηκε. Τέλεια, εντάξει, θέλει να το κλείσουμε. Πάμε παρακάτω. Μια χαρά σε αυτό το οικογενειακό περιβάλλον μεγάλωσα. Η πρώτη σου παιδική ανάμνηση? Πρώτη παιδική ανάμνηση, λοιπόν. Θυμάμαι, το έλεγα προχθές αυτό σε κάποιον. Πολύ γρήγορος, μπράβο. Συγγνώμη, πού λες τις πρώτες παιδικές αναμνήσεις? Ποιος μας παίρνει τη δουλειά? Τι εννοείς? Όχι, το έλεγα σε ένα φίλο μου. Δεν το έλεγα σε. Το κράταγα αποκλειστικά. Ήμασταν σε ένα βουνό, νομίζω πρέπει να ήμουν 3, κάτι τέτοιο, ξέρω εγώ. Ο Γρηγόρης από την Ιουλία εξοπλίζει. Ήμασταν σε ένα βουνό. Με την Κυριακούλα και το Στράτη. Λοιπόν, ήμουνα με το Φώτη και την Παγώνα, οι γονείς μου. Ξεκάθαρα, βέβαια. Ήμασταν στο βουνό, είχε χιόνια και θυμάμαι ότι είχε ανοίξει το πρώτο παγκάζο ο πατέρας μου στο βαν που είχε τότε. Ήταν καλό βαν, ήταν βαν για τον εξοπλισμό του, δεν ήταν κανένας περίεργος. Μπορεί να πας μετά για τον δρόμο, ναι. Και θυμάμαι ότι φτιάχναμε ένα χιονάνθρωπο. Αυτό θυμάμαι. Απλά το κάναμε πάνω στο αμάξι, δεν ξέρω γιατί ακόμα. Μάλλον για να τον πάρουμε σπίτι, θυμάμαι, νομίζω τον πήραμε. Ναι, τον πήραμε σπίτι μετά. Έμεινε σταθερός? Ναι, έμεινε γιατί τον κρατούσαμε πίσω στο βαν. Αυτή ήταν. Πώς τον κρατούσες πίσω στο βαν? Ήμουνα πίσω και τον κρατούσα. Ήταν μικρός χιονάνθρωπος, ήταν μίνι.
Είμαστε μινιμαλιστές. Και ήσουν σε κάποιο. Πώς το λένε, την καρότσα και τον κρατούσε. Τι ήτανε, Fiat Panda, τι ήτανε. Δεν ξέρω καν αν αυτό που είπα είναι μοντέλο. Τέλος πάντων. Ήταν ένα. Είχε χώρο, ας πούμε, να κάτσεις πίσω. Ναι, ήταν τύπου σαν καρότσα από πίσω. Μπορούσες να το κρατήσεις. Και η καλύτερη σου παιδική ανάμνηση, top of the top elite. Μπορεί να είναι 2 ή 3, άμα δεν έχεις μία. Top of the top. Δύσκολο. Πάρ' το χρόνο. Έχω πολλές. Τέλεια. Ωραία. Έχω νομίζω την καλύτερη ανάμνηση. Τυχαίνει και είναι παιδική, αλλά είναι η καλύτερη μου γενικά. Ωραία. Η οικογένειά μου, η οικογένεια της μαμάς μου, οι παππούδες μου είναι ψαράδες. Και τα αδέρφια της μάνας μου και ο ξαδερφός μου είναι ψαράδες. Οπότε μεγάλωσα στο λιμάνι. Μεγαλώσαμε στη θάλασσα δίπλα. Και τα καλοκαίρια, εγώ και ο ξαδερφός μου που είμαστε στην ίδια ηλικία, πηγαίναμε με τους θείους μας στο Καΐκι. Και πηγαίναμε μέσα. Έχει ένα νησί απέναντι από την Ιεράπετρα, τη Χρυσή, ένα πάρα πολύ όμορφο μέρος που έχει έρθει ο Ευτύχης Πλέτσας. Στείλε μας ένα μήνυμα να το βλέπουμε. Και το έχει παρουσιάσει πολύ ωραία, να πούμε. Όπως όλα τα μέρη. Αν μας ακούσεις. Και πηγαίναμε εκεί για 5 μέρες, 10 μέρες. Οπότε μέναμε σε ένα καΐκι. Μένατε στο καΐκι. Μέναμε, ναι, κοιμάμασταν από κάτω στο μπάρι. Μαγειρεύαμε εκεί τα ψάρια που πιάναμε το πρωί και ξυπνάγαμε. Το λέγαμε τις 5 ώρα το πρωί. Να πω ότι η θεία μου ήταν πολύ καλή μαζί μας. Δεν ήταν. Παιδική εργασία. Ναι, δεν ήταν παιδική εργασία. Ασχέτως αν κρυβόμασταν όταν φεύγαμε εκτός λιμανιού. Τέλος πάντων. Φαντάζομαι να έχεις αυτή η θεία. Ναι. Τα παιδιά. Οπότε φέρναμε και ψάρι μια χαρά στο σπίτι όταν γυρνούσαμε. Φέρναμε το ψάρι, φέρναμε μάνα, έφερα φαγητό 7 χρονών πιτσιρίκι. Μαμά, έφερα μπακαλιά. Μπακαλιά, δεν πιάνουμε, τι λέω. Τέλος πάντων. Καλύτερη μου ανάμνηση λοιπόν, επειδή ξυπνούσαμε πολύ νωρίς για να σηκώσουμε τα δίχτυα. Ρε παιδί μου, συνηθίζεις να βλέπεις την αυγή να βγαίνει από βουνό. Δεν συνηθίζεις να τη βλέπεις να βγαίνει από θάλασσα. Εδώ στην Αθήνα δεν θα συνηθίζεις να βλέπεις ήλιο να βγαίνει από αυτό. Οπότε και σε νησί, ρε παιδί μου, το να δεις να βγαίνει ο ήλιος από το νερό είναι πάρα πολύ όμορφο, αλλά το να είσαι σε ένα καΐκι. Μέσα στη θάλασσα, στο πουθενά. Και να βλέπεις ξαφνικά να σηκώνονται ο ήλιος ήταν μια συγκεκριμένη μέρα, ρε παιδί μου. Θυμάμαι γιατί σηκώναμε τα δίχτυα και επειδή είναι κίτρινα, διαπερνάει το φως το δίχτυ τέλος πάντων και και γυαλίζουνε και τα δίχτυα γίνονται χρυσά. Και είναι τόσο όμορφη αυτή η εικόνα. Νομίζω ήταν η αγαπημένη μου παιδική ανάμνηση. Μόνο από την εικόνα αυτή ήταν πανέμορφη. Ήταν όλα ήσυχα, δεν ακούς τίποτα. Μόνο καμιά Παναγία που ρίχνανε οι θείοι μου και βγάλε ψάρι να πούμε. Αυτό σου χάλε τη στιγμή. Όχι, ήταν γλυκό. Τι ονειρικό και βγάλε ψάρι. Βγάλε ψάρι. Παρ' όλα αυτά. Σε γιώνεις. Ναι, μέσα στην απλότητά του και στη λαϊκότητα που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος να ζητάει να βγει ψάρι, που καθόμαστε και έχουμε κοιμηθεί. Είναι Οικονομίδη, θα έλεγε. Ναι. Πέρασα πολύ όμορφα, μεγάλωσα πολύ ωραία με αυτούς τους ανθρώπους και με τον ξάδελφό μου εκεί. Νομίζω αυτή είναι η αγαπημένη μου ανάμνηση. Το ήλιος να βγαίνει από τη θάλασσα και εγώ να είμαι πάνω στο καΐκι και να τον βλέπω. Σου λείπει, τώρα που είσαι στην Αθήνα, ποιες διαφορές βλέπεις όταν μεγαλώνει κάποιος στην Κρήτη? Λοιπόν, υπάρχει. Πόσο γραφική ερώτηση. Όχι, καθόλου. Ναι. Και μου αρέσει και πολύ αυτή η ερώτηση. Γιατί με έχουν ερωτήσει, θα ήθελες να μεγαλώνεις στην Αθήνα αντί για την Κρήτη? Ποτέ. Όχι, δεν θα ήθελα. Νομίζω, επειδή είναι πιο μικρό, για παράδειγμα, έχουμε 2 σχολεία. Το κακό με την Κρήτη και συγκεκριμένα την Ιεράπετρα, την πόλη που μεγάλωσα εγώ, είναι ότι όλοι ξέραμε τα πάντα για τον άλλο. Δηλαδή, δεν είναι ότι μπορεί να με γνώριζα ποτέ μια κοπέλα, να τη γούσταρα τρελά και να ήξερε τα πάντα για μένα και εγώ τα πάντα για εκείνη. Και δεν ήταν και πολύ κολαγευτικό ή κάτι αυτό, δεν είναι ωραίο. Αλλά μέσα σε αυτή τη μικρή κοινωνία, οι γονείς σου δεν φοβούνται για εσένα. Γιατί τους ξέρουν όλους. Οπότε μέσα σε αυτό σε αφήνουν πάρα πολύ ελεύθερο. Δηλαδή, σε μια μικρή κοινωνία, επειδή υπάρχει εμπιστοσύνη, γιατί γνωρίζεις σε ποια μέρη θα πάει το παιδί σου, είναι πολύ πιο εύκολο να μεγαλώσεις. Ένιωσες καταπίεση όμως ποτέ? Όχι. Ότι μαλάκα, έχω βαρεθεί να πηγαίνεις τέτοια πράγματα. Ναι, εννοείται. Ήρθε Αθήνα 18 χρόνων μούλικος, παρακαλώ πολύ. Ναι, αλλά όλη αυτή την εφηβεία την έζησε. Ήρθε σε καλή ηλικία, υποτίθεται. Ναι, ανέμενα κι άλλο, νομίζω δεν θα ήθελα και πολύ. Μου λείπει πολύ. Όταν πηγαίνω, μου αρέσει να τη βλέπω, αλλά μου λείπει μετά από 6 μήνες βέβαια. Δεν ξέρω αν.
Έχει σχέση και με αυτό που θέλεις να κάνεις τώρα. Αν εγώ θέλω να γίνω ψαράς, ας πούμε. Μια χαρά η Κρήτη. Μια χαρά. Ήταν τέλεια, ναι. Τέλεια. Θα ήσουν εσύ ο θείος που θέλει. Αυτό δεν έβγαλε ένα ψάρι να πούμε. Όχι, ήταν. Το νιώσαμε αυτό με τους φίλους μου. Ότι ξέρεις, θέλουμε να φύγουμε λίγο, να αλλάξουμε παραστάσεις, να πάμε κάπου. Αλλά νομίζω παντού δεν το νιώθεις αυτό. Λογικό, ναι. Και Στην Αθήνα δεν το νιώθεις. Εγώ, ας πούμε, δεν το έχω νιώσει στο σπίτι της Αθήνας. Ούτε εγώ. Αλλά γιατί ξέρεις πως στην Ελλάδα δεν έχεις και άλλη επιλογή στο να δεις έξτρα. Ναι, δηλαδή η Αθήνα είναι το πιο urban place, ας πούμε. Εντάξει, για ένα παιδί από την επαρχία είναι απόλυτα λογικό. Ναι, εννοείται. Όταν μπήκα εγώ στο μετρό, ας πούμε. Ναι, γιατί δεν έχουμε μετρό κάτω. Για μένα το μετρό ήταν. Είναι πολιτισμικό σοκ. Ναι, το να μπαίνω μέσα και να βλέπω. Να, κάτι που δεν το βλέπεις εύκολα κάτω, που τώρα ελπίζω να φτιάχνει. Η σεξουαλικότητα, ας πούμε, των ανθρώπων ή το στυλ ή οτιδήποτε δεν μπορεί να φανεί. Πιο πολύ χαμό στην Κρήτη. Ναι, δεν μπορεί να το δείξει κάποιος εύκολα. Δηλαδή, αγόρι με τα κούνη να κυκλοφορεί στην Κρήτη. Όχι. Μόνο να συμβεί αυτό. Όχι, ούτε καν τα κούνη. Όχι, το τακούνι είναι πολύ πιο κάτω από αυτό. Δηλαδή το να είναι θηλυπερεπής, ας πούμε. Η χειρότερη σπιτική ανάμνηση. Χειρότερη. Γιατί το κάναμε πάρα πολύ family friendly τώρα. Λοιπόν, χειρότερη μου παιδική ανάμνηση. Έχω μία. Αν είναι μόνο μία, είσαι καλά. Επειδή δεν θυμάμαι κάποια πολύ άσχημη τώρα και. Επειδή είμαι και. Δεν θέλω να τις λέω και τις πολύ άσχημες, τις αφήνω κάπου πίσω. Θα πω μία που είναι ψιλοαστεία, ρε παιδί μου. Ήταν άσχημη γιατί εγώ νιώσα άσχημα. Ήμουν 8 χρονών κάπου εκεί. Όταν ήμουν μικρός, είχα κόλλημα με τα τρένα. Είχα τρελό κόλλημα με τα τρένα. Επειδή στην Κρήτη δεν έχουμε τρένα. Και δεν χάσατε και κάτι. Όχι, μην το ξαναπείς αυτό. Θέλω να κάτσεις καλά, Τέμπη 2023. Τούσου. Για αρχή. Ναι. Δεν είπα ότι μου αρέσει το κράτος. Είπα ότι μου αρέσουν τα τρένα. Δεν έφταιγε το τρένο που συγκρούστηκε με μία. Όχι, αλλά τα τρένα στην Ελλάδα είναι έτσι. Ναι. Σαν παιδί μου άρεσαν. Μου άρεσαν να τα βλέπω, ρε παιδί μου. Δεν ήταν. Δεν έχει Κρήτη. Όχι, δεν έχει καθόλου. Μόνο πλοίο. Όταν ερχόμασταν δηλαδή στο Άραγος διακοπές, γιατί από εκεί είναι οι παππούδες, οι γονείς του πατέρα μου, ας πούμε. Με πήγαιναν στις ράγες του τρένου και απλά καθόμουν και έπαιζα μόνος μου, χωρίς λόγο, δεν ξέρω γιατί. Μου άρεσαν τα τρένα, τέλος πάντων. Ωραία. Δεν υπήρχε κάποιο άγχος μην περάσει τρένο εκείνη την ώρα. Ήταν εγκαταλειμμένο. Νομίζω ήταν εγκαταλειμμένο. Δεν ήταν ο κανονικός σειρμός. Ή απλά με προσέχανε πολύ. Πολύ. Ναι, ήταν. Εντάξει, το τρένο το βλέπεις. Ναι, η αλήθεια είναι. Ναι, εντάξει, το νιώθεις στο έδαφος. Υπάρχει ένα τέτοιο, μην είναι το που πάω στη Ράγα και περνάει το τρένο. Ναι, ρε παιδί μου. Είναι ο θείος μου λοιπόν που έχουμε μαζευτεί όλοι. Όχι, ψαράς. Όχι, δεν είναι. Όχι, ο θείος μου είναι ο θείος μου από τη μεριά του πατέρα μου, τέλος πάντων. Και έχει φέρει 3 δώρα για τα εγγόνια της οικογένειας. Μέσα στα εγγόνια είμαι και εγώ. Έχει φέρει ένα μεγάλο δώρο, ένα μεσαίο και ένα μικρό. Και του λέω: Θεία, το μεγάλο είναι για μένα, έτσι. Και μου κάνει υπομονή. Ακριβώς. Μου λέει υπομονή, θα δεις. Πηγαίνουμε πάνω. Το μεγάλο είναι για το. Τέλος πάντων για το ένα παιδί για το ένα εγγόνιο, όχι για μένα. Δεν θυμάσαι το όνομα. Φάνη το λένε, απλά για το Φάνη, ας πούμε. Ναι. Και ήταν ένα τρένο. Και εγώ το βλέπω και λέω: αν αυτό που θα μου δώσει δεν είναι κάτι που με μεταμορφώνει σε εξωγήινο. Ολόκληρο τηλεφωνικό σταθμό. Δεν το παίρνω. Πάει το μεσαίο δώρο, λέω: δικό μου, δεν γίνεται. Όχι. Πάει στο δεύτερο. Είσαι το μικρότερο εγγόνι. Όχι, με το μεσαίο. Άρα cute. Ναι, ακριβώς. Πάει στη Ξένια λοιπόν, που είναι μια μπάρμπι, κάτι κοριτσίστικο παιχνίδι. Δεν σε ενδιαφέρει. Ναι, με ενδιαφέρει. Και πάμε στο μικρό δώρο και είναι τηλεκατευθυνόμενο. Και εγώ συχαίνομαι τα τηλεκατευθυνόμενα. Αλήθεια. Τα απεχθάνομαι. Τι τηλεκατευθυνόμενο? Ήταν ένα τρακτέρ. Λοιπόν, το βλέπω και νιώθω. Γι' αυτό έχει πιο άσχημη μου ανάμνηση, γιατί ένιωσα πολύ άσχημη, γιατί έβαλα τα κλάματα μπροστά σε όλη την οικογένεια. Ήθελα εγώ το τρένο. Και βλέπω τον πατέρα μου να τα έχει πάρει κρανίο. Τύπου αχάριστος που δεν εκτιμάει. Ναι. Και μου λέει: πάμε ρε, έλα. Πάμε με το θείο σου, πάμε τώρα στο Άστρος, στο μαγαζί στο παιχνιδάδικο της περιοχής, να πάμε να σου πάρουμε ένα τρένο τώρα. Ο πατέρας μου τα έχει πάρει κρανίο. Φεύγουμε λοιπόν, σε όλη τη διαδρομή εγώ νιώθω ότι υπάρχει μια ενέργεια που θέλει να με σκοτώσει στο αμάξι και έρχεται από τον πατέρα μου γιατί έχει νεύρα. Τι του συμβαίνει? Θείος χαλαρός. Χαίστηκε, ένα δώρο είναι. Μου παίρνουν το τρένο λοιπόν. Και είναι η χειρότερη μου ανάμνηση γιατί νιώθω πολύ άσχημα και ήταν από τις μοναδικές φορές που ο πατέρας μου είχε τόσα πολλά νεύρα μαζί μου.
Και αυτή την παρεξήγησε την έλυσα φέτος, όταν διηγήθηκα αυτή την ιστορία στον πατέρα μου και μου είπε: αγόρι μου, είχα πάρα πολλά νεύρα. Αλλά όχι μαζί σου, με το θείο σου. Αφού ξέρει ότι το ήξερε ότι είχε σκόλυμα με τα τρένα. Είναι δυνατόν να το πάρει και να το δώσει στο φάνη, το 4χρονο. Και απλά. Εν τέλει κατέληξε. 20 χρόνια μετά. 20 χρόνια μετά. Αποκαταστάθηκε. Justified. Καλά, και ο θείος. Εντάξει τώρα. Ήταν φανερό το κόλλημα. Είχα κόλλημα με τα τρένα. Είχα κόλλημα, ρε. Δεν είναι ότι απλά δεν σου παίρνει. Πάει και παίρνει τον άλλον. Αυτό δηλαδή ήταν. Ρε, εσύ ήταν προκλητικός. Το βλέπεις αυτό, το βλέπεις. Α, δεν είναι δικό σου. Το λατρεύω αυτό, θέλω να πάρει το του. Καλά, δεν θα το κρίνουμε τη σχέση. Απλά ήταν. Ναι, πάντα είναι άσχημα ανάμνηση, γιατί θυμάμαι τον πατέρα μου είχε πάρα πολλά νεύρα. Τώρα κατάλαβα ότι δεν ήμουν εγώ αυτός που είχε τα νεύρα. Το θέατρο πότε μπαίνει και λες, είπες στο γέννη ηθοποιός κατευθείαν από μικρή ηλικία και γεια σας? Όχι, σίγουρα όχι. Το είπα. Λοιπόν, ήμουν στην πρώτη ηλικίου, μπαίνουμε στη θεατρική ομάδα. Είχατε θεατρική ομάδα. Ναι, είχαμε θεατρική ομάδα. Η Κρήτη είναι πολύ φιλότεχνη γενικά. Είναι όντως φιλότεχνη. Μπήκα στη θεατρική ομάδα, λοιπόν. Γνώρισα εκεί την πρώτη μου σκηνοθέτη, γιατί εγώ τη θεωρώ την πρώτη μου σκηνοθέτη, την Πόπτη Δασκαλάκη, και θα τους το στείλω απλά για να το ακούσουν. Shout out στην Πόπτη Δασκαλάκη και πού, και άλλη μία επικοινωνία. Και η Μαρία Μεταξάκη ήταν καθηγήτριά μου. Και στη Μαρία Μεταξάκη. Οι οποίες, όντως, το αναφέρω γιατί ήταν πολύ inspiring. Ναι, δεν κατάλαβαν ότι. Δεν νομίζω ότι το έκαναν. Δεν καταλάβαιναν το τι μας μεταφέρουν. Μας μάθαιναν πολύ ωραία. Πόσο σημαντικό ήταν. Ναι, όχι το θέατρο. Υπάρχει όμως κάτι άλλο που δεν είναι ένας κορνιοτοπίτη. Πώς λέγεται, κονιορτοποίηση. Τι είναι εκεί. Στραμπούλεξες τη γλώσσα σου, εντάξει. Κονιορτοποιητικό τρόπο σκέψης που τα πατάει όλα. Ρε παιδί μου, ήμασταν εκεί και κάπως όλα. Έβγαζε νόημα. Όχι, αυτό πήγα να πω, αλλά κατάλαβα ότι δεν έβγαζε νόημα να πω αυτό. Όχι, πράγματα που δεν μπορούσαμε να μάθουμε στο σχολείο, γιατί το βιβλίο δεν ήταν καλό, γιατί μπορεί ο καθηγητής να μην ήταν καλός, γιατί εμείς μπορεί να μαλακιζόμασταν και οτιδήποτε. Εκεί διαβάζαμε ένα κείμενο και ζητούσα από παιδιά που κάποια παιδιά μπορεί να μην ήταν θεατρόφιλοι, απλά να λένε «Α, θεατρική ομάδα, για να δω την αυτό». Και εγώ, ας πούμε, ήμουν αυτό το παιδί, ήμουνα «Όχι, θεατρική ομάδα, γιατί όχι, ας πάω να πάρω μέρος σε κάτι». Και μέσα από αυτό αναλύαμε χαρακτήρες, ρε παιδί μου, από το κείμενο και πώς να το πω, ρε παιδί μου, δεν ξέρω πώς ακριβώς να το περιγράψω. Μας ορίμασε πολύ περισσότερο από το να μην πηγαίναμε ποτέ στη θεατρική ομάδα. Αυτό μας έμαθε να έχουμε αυτοπεποίθηση, μας έμαθε να έχουμε όρεξη και να διαβάζουμε και πράγματα που... Πότε πήγες? Πήγα όταν ήμουν πώς ήμουν στην πρώτη ηλικία? 16 χρονών. Δεν είχατε πριν ή είχατε και εσύ δεν πήγαινες? Στο γυμνάσιο δεν είχαμε, είχε το Λύκειο. Οπότε όταν πήγα στο Λύκειο έμαθα ότι υπήρχε θεατρική ομάδα. Τότε είχα τη δυνατότητα να πάω. Πήγα λοιπόν. Πέρασα υπέροχα. Κάναμε τη δεύτερη χρονιά, ανεβάσαμε το Δον Κιχώτη. Έκανα εγώ το Δον Κιχώτη. Και πρωταγωνιστή! Μας έχουν πάρει τηλέφωνο για μια συνέντευξη τότε. Για μια συνέντευξη τοπική, ρε παιδί μου. Μαλάκα, τι ακούω, τη σχολείο παράσταση. Ναι, και μου κάνανε εσύ ποιο ρόλο κάνεις. Θα μας πεις λίγο να ναι. Και εγώ στο μυαλό μου τότε και τώρα, ο πρωταγωνιστής για μένα είναι ο πρωταγωνιστικός ρόλος. Δεν το λέω με την έννοια της βαρύτητας, ο πρωταγωνιστής της παράστασης. Και γυρνάω και λέω, μου λένε εσύ ποιο ρόλο κάνεις? Λέω, εγώ είμαι ο πρωταγωνιστής της παράστασης. Με κοιτάνε όλοι με δολοφόνο. Εκεί σου βγήκε λίγο το ψώνιο που λέγαμε. Αυτό θέλω να πω ότι. Λοιπόν, το παίρνω πίσω. Η προηγούμενη ανάμνηση δεν ήταν χειρότερη. Αυτή είναι η χειρότερη μου ανάμνηση. Γιατί σου είπανε, ναι. Με κοιτάξαν όλοι με ένα πολύ μεγάλο δολοφονικό βλέμμα. Ακόμα και ο κολλητός μου τότε ήταν. Τι λες, βρε μαλάκα. Ήταν μία που ήταν μαζί μας στη θεατρική ομάδα, πολύ καλή γυναίκα, που μου είπε ότι είχε ακούσει στο ραδιόφωνο αυτό και είπε ότι θέλει να με σκοτώσει. Και ήμουν 17, δεν ήταν ότι καλύτερο μπορούσε να μου πει, αλήθεια είναι, δεν το γούσταρα πολύ. Ναι, γιατί δεν το είπα ποτέ ψωνίστηκα, το είπα. Κάνω τον πρωταγωνιστή, άρα το είπα, ναι, αυτό, ναι. Το είπα συναίσθητα, κάνουν αυτό το ρόλο. Και είπα, ο συμπρωταγωνιστής είναι ο μπλα μπλα μπλα, ο Οδυσσέας που κάνει το Σάντσο Πάντσα, ή αυτός είναι αυτός.
Με ροή ρόλων. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο Δον Κιχώτης είναι ο πρωταγωνιστής της παράστασης. Ναι, Αυτοί θέλουν να ακούσουν απλά κάνω το Δον Κιχώτη. Ναι, πολύ καλά κάνανε οι άνθρωποι. Δηλαδή τώρα δεν θα το έκανα, αλλά ήμουν 17. Ναι, σαν μικράκι. Κάνω τον πρωταγωνιστή. Ναι, αυτό είπα. Είπα κάνω τον πρωταγωνιστή. Είπα κάνω τον πρωταγωνιστή. Δεν το είπα καν σωστά. Και κάπως αυτό με έχει λίγο στιγματίσει. Ναι, ρε παιδί μου, δεν θέλω. Μιας και μπαίνει και ο Λέων στη μέση που είναι το ψώνιο μου από μέσα, προσπαθώ να μην το βγάζω. Μου τις πάνε ψωνίστικες συμπεριφορές. Όποτε βλέπω ότι πάω εκεί, προσπαθώ να την αποφύγω. Και πότε θα γίνεις ηθοποιός? Λοιπόν, αυτό. Μας πάνε. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η παράσταση εδώ, Κιχώτης. Πέρασα υπέροχα. Πάμε τρίτη λυκείου και κανονίζουν για μια θεατρική. Να κάνουμε μια εκδρομή τέλος πάντων στην Αθήνα, στο Εθνικό Θέατρο. Αυτό είναι πριν 3 χρόνια, έτσι, είτε 5. Ναι. Πηγαίνουμε λοιπόν. Το 18. Μπαίνουμε μέσα να δούμε την παράσταση. Ποια παράσταση ήταν? Ο Perry Kid του Δημήτρη Λιγνάδη. Το έχουμε γαμίσει, δηλαδή έχουμε πει εδώ πέρα είναι όλα τα κάνσελ, πράγματα. Ναι. Ξαφνικά πήγε στο Εθνικό. Ναι, αυτό. Επίσης δεν είδα ποτέ. Δεν είναι ότι είδα την παράσταση, είναι ότι μπαίνουμε μέσα. Κάτσα και με τον φίλο μου τον Αντώνη, το Σκύβαλο. Ήμασταν μαζί στη θεατρική ομάδα. Βλέπω την αίθουσα και γυρνάω και κάνω στον Αντώνη. Κλαίω καταρχάς. Και του λέω. Θέλω κι εγώ. Του είπα κυριολεκτικά αυτό. Νομίζω ανήκω εδώ. Θέλω να γίνω ηθοποιός. Ανήκω. Όχι με τη σοβαρότητα, ότι εγώ θέλω να είμαι εδώ. Και ο Σκύβαλος μου αρέσει το ίδιο σπίτι. Το δύο Αθηνών. Και βγαίνω έξω από το Εθνικό, πριν ξεκινήσει η παράσταση, ήμασταν ακόμα στο πρώτο κουδούνι. Παίρνω τη μάνα μου, της λέω έλα. Μου λέει έλα. Κλαίω, της λέω θέλω να γίνω ηθοποιός. Μου λέει οκ. Να το συζητήσουμε. Όχι, πάμε σπίτι. Ωραία, πάμε να το κάνουμε. Μου περνάει κατευθείαν. Μου περνάει η παγώνα. Παγώνα, λες τη μάνα σου. Τη φωνάζεις και έτσι. Είναι ωραίο, να μου το αναφέρω. Εμένα μου αρέσει τουλάχιστον το παγώνα. Α, τη λένε παγώνα. Παγώνα τη λένε. Χτυπάει δεύτερο κουδουνάκι. Έλα, πήγαινε τώρα να δεις την παράσταση. Και μετά βλέπω τον Perry Kid του Δημήτρη Λιγνάδη. Την επόμενη μέρα είχαμε και ένα σεμινάριο μαζί Δόλια μου. με το Λιγνάδη. Εγώ πέρασα πολύ ωραία παρόλα αυτά. Μου έδωσε και πολύ σημασία ο Δημήτρης. Φυσικά. Σε όλους μας έδωσε από το σχολείο που είχαμε πάει εκδρομή, σε μένα, στον Αντώνη, σε όλα τα υπόλοιπα παιδιά. Και με συγκίνησε γιατί. Είναι δάσκαλος. Χριστέ μου, πάω σε μια πολύ. Κοίτα, δεν θα μπουν όλα αυτά. Ωραία, τέλεια, μια χαρά. Θα μπουν τα κομμάτια της παράστασης. Ναι, ο Λιγνάδης έχει. Τον αναφέρουν συχνά ως καυλωτικό καθηγητή. Ναι. Ότι τύπου. Είναι αυτό που μιλάει και το προτείνει. Ναι, μαλάκας, μη λέμε τώρα. Ρε παιδί μου, όπως και να το κάνεις, ένας άνθρωπος. Απλώς εκκρεμεί ένα εφετείο γι' αυτό. Αυτό. Δηλαδή, ένας άνθρωπος μπορεί να είναι πολύ άρρωστος και. Ρε παιδί μου. Δεν το κάνει κακό δάσκαλο όμως. Ναι, δηλαδή τώρα αλήθεια, ήταν προχθές ένα άκυρο στιγμιότυπο από το 50-50, ας πούμε, που έλεγε κάτω ο Φιλιππίδης ένα από τους κλασικούς αυτοσχεδιασμού που κάνει πάντα και γέλασα. Βέβαια δεν είναι το ίδιο. Δηλαδή ο Λιγνάδης ήταν πολύ καλύτερος καθηγητής. Ναι, όχι ρε παιδί μου, θέλω να πω ότι με όσα αναφέρονται για τον κάθε άνθρωπο. Ακόμα και με τον Μέλ Γκίψον, ας πούμε, που εγώ τον θεωρώ πολύ καλό ηθοποιό και δεν ξέρω γιατί το έπιασα σαν παράδειγμα. Μου ήρθε ο Μέλ Γκίψον στο μυαλό. Με όλα αυτά που έχουν βγει, ότι ήταν κακοποιητικός, ότι ήταν. Το ένα δεν είναι το άλλο. Ναι, αυτό. Το ένα δεν είναι το άλλο. Μπορεί να είσαι πολύ γαμάτος ηθοποιός και να είσαι πολύ μαλάκας και το ανάποδο. Μπορεί να σημαίνει ότι το ένα. Ότι επειδή είσαι πολύ καλή στο οποίο δεν πειράζει πως επίπεδο ναι, αυτό. Βέβαια, μέχρι να μπει και μέσα στη φάση. Δηλαδή, πώς να το πω, αν κάποιος είναι μαλάκας, τυχαίνει εμένα και μετά από εκεί και δεν μου αρέσει καθόλου ο τρόπος που παίζει. Είναι και ανάλογα. Επειδή δεν τον πάω. Δηλαδή, π.χ. στον Οικονομόπουλο που λέγαμε πριν, θα ακούσεις τα τραγούδια του στο YouTube. Εγώ δεν θα πάω να πληρώσω για να τα δω. Θα το ακούσω στο YouTube. Αυτό είναι, αν το ακούμε όλοι, έτσι γίνεται διάσημο. Ναι, αλλά προτιμώ να ακούσω τον Έρωτα Αρχάγγελο σπίτι μου παρά να πάω να πληρώσω. Τον Έρωτα Αρχάγγελο. Βεβαίως. Πες μας γι' αυτό. Podcast 69. Για πες μας, Ειρήνη. 69 δεν θα είσαι σε καμία περίπτωση. Μη σποτάς και το 100. Μια χαρά. 90 μπορεί. Ναι, για πες. Οπότε είχατε ένα σεμινάριο την επόμενη μέρα. Ναι, που πήγε πολύ. Το σχολείο που το είχε κανονίσει. Ναι, ήταν πολύ ωραία εκδρομή. Πολύ ωραία. Σε αυτή την εκδρομή εγώ αποφάσισα ότι θέλω να γίνω ηθοποιός. Και ο Σκύβαλος πότε το είπε που ήσασταν κολλητοί που πήγατε μαζί κόμπο? Όχι, δεν πήγαμε μαζί. Αυτός πήγε πρώτα στο ιστορικό. Ναι, ιστορικό. Και στο δεύτερο έτος νομίζω πήρε τη μεγάλη απόφαση και έδωσε.
Στα 19 δηλαδή. Στα 19 και πέρασε ο 2 με την πρώτη. Το όχι, ήταν καλός. Είναι ο Σκύβαλος τρίτο έτος. Είναι δεύτερο έτος. Όχι, στο δεύτερο έτος της σχολής του στο ιστορικό αποφάσισε να δώσει. Ναι, άρα είναι στα 20. Τώρα είναι β'20. Ναι, άρα στα 20 ή στα 19. Έδωσε στα 20 νομίζω. Ή κάπου εκεί στην αλλαγή, γιατί κάπου εκεί έχει τα γενέθλιά του. Ωραία. Άρα γυρνάς στην Κρήτη. Γυρνάω στην Κρήτη, γράφω τις Πανελλήνιες κανονικότατα. Και τις γράφω και Πανελλήνιες. Δεν ξέρω γιατί. Θυμάμαι να έχω διαβάσει ιστορία, γενικά ιστορία το αγαπημένο μου μάθημα. Θυμάμαι να μπαίνει το κριτικό ζήτημα, να το ξέρω απ' έξω γιατί λάτρευα Βενιζέλο και τέτοια. 20 σελίδες είναι το κριτικό ζήτημα. Ναι, αλλά εγώ το λάτρευα, ήταν το πιο ενδιαφέρον πράγμα που έχω διαβάσει. Μου άρεσε γιατί την Κρήτη, ρε τώρα. Έλα. Κρήτη, ρε. Μα ένα είναι το νησί. Τέλος πάντων και να μπαίνει το κριτικό ζήτημα και εγώ να βαριέμαι να γράψω. Συγγνώμη. Στις Πανελλήνιες σου μπήκε κριτικό ζήτημα. Ναι, μπήκε κριτικό ζήτημα. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Δηλαδή δεν είναι δυνατό. Μπήκε κριτικό ζήτημα. Ναι. Το λες ότι ήταν εύκολο. Ναι, ήταν εύκολο ακριβώς. Γιατί όχι. Και θυμάμαι. Και το ήξερες κιόλας. Ναι. Το ξέρω απ' έξω γιατί μου άρεσε το κριτικό ζήτημα. Ωραία. Εγώ 20. Δεν το έγραψα ποτέ, έφυγα. Απλά βαρέθηκα να το γράψω και έφυγα. Θυμάμαι το μόνο μάθημα που με ενδιέφερε και όντως έκατσα και έγραψα στις Πανελλήνιες ήταν η έκθεση. Ναι, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε η έκθεση πολύ. Που ήταν και το μάθημα που πήρα το μεγαλύτερο βαθμό γιατί δεν το βαριόμουν. Τι είπε ότι έκανε, είπε ότι ήξερε την απάντηση και έφυγε. Είπες αυτό μόλις. Ναι. Προκαλώ τον Gossip TV. Εδώ άρθρο. Και το επιτρέπω να χρησιμοποιήσει. Όχι πως αν το έγραφα δεν είχα και τρελές ευκαιρίες να περάσω κάπου που θα ήθελα, αλλά δεν με ενδιέφερε η αλήθεια. Ναι, αλλά καλά, αν έγραψες 17 ιστορία. Όχι, μιλάω για το κριτικό ζήτημα. Δεν λέω ότι ήξερα τα υπόλοιπα πράγματα. Δηλαδή, σαν μαθητής, εγώ δεν ήμουν καλός, ειδικά στην τρίτη ηλικίου. Και τι έλεγες πριν το θέατρο ότι θα κάνεις? Πριν αποφασίσεις ότι θα γίνεις ηθοποιός, τι έλεγες ότι θες να κάνεις? Ήθελα. Δεν ταιριάζει καθόλου αυτό με έναν άνθρωπο που λέει ότι δεν είναι κανένας μαθητής. Ήθελα να γίνω αρχιτέκτονας. Γιατί μου άρεσε πάρα πολύ το σχέδιο. Μου άρεσε να σχεδιάζω. Συνδέονται αυτά, ενώ πολλοί αρχιτέκτονες γίνονται μετά ηθοποιοί. Ναι. Το Πολυτεχνείο είναι το αγαπημένο των Ναι. Εγώ ξέρω ότι είναι πολύ φιλόλογοι, πολύ νομικοί κιόλας, ξέρω. Καλά, ναι. Πάρα πολύ. Τα πολύ ψηλά δηλαδή. Ήμουνα στη σχολή και όλοι ήταν νομικά. Για παραπαρανομική, ναι. Όταν είχαμε συνελεύσεις και τέτοια, έβγαινε ο νομικός από μέσα τους, βάζανε γυαλί, βγάζανε σημειωματέρα. Λοιπόν, μιλάει ο Δημήτρης τώρα. Ανεβαίνανε πάνω, λες πες μου, εντάξει. Την εφηβεία σου πώς τη βιώνεις? Θα γυρίσει μετά στα πρώτα. Πώς τη βιώνω τώρα? Όχι, πώς τη βιώνω τώρα? Θα ήθελα να λέμε. Ηλικιακά, μπορείς την ψυχή, ναι. Εννοείς πώς τη βίωσα? Ναι. Οκ. Νόμιζα πως τη σκέφτομαι τώρα, κάτι τέτοιο. Είχα πολύ ωραία εφηβεία, δεν είχα ποτέ προβλήματα μετά. Ήσουν Αγία Καύλα και Επανάσταση ή ήρεμο παιδάκι έτσι του Μπαξέ? Νομίζω ήμουν κάπου στη μέση, ενώ δεν είχα ποτέ. Επανάσταση. Όχι. Ήσουν αντιδραστικός? Όχι απαραίτητα, όχι πολύ. Ήμουν αδίκαιος, αλλά αντιδραστικός δεν ήμουνα. Ένας Τσιγκεβάρα της Κρήτης. Ένας Τσιγκεβάρα της. Ναι. Κάπου, εντάξει. Κούβα και τέτοιο. Όπως το λένε και Κρήτη. Σιγά, εντάξει. Ίδια έκταση νομίζω έχουμε. Τη Λοζάνη, τι Κοζάνη. Ακριβώς. Ο Τσε. Θυμάμαι φορούσα και τραγιάσκα, οπότε πιάνετε για Τσε. Θα μπορούσα να φορούσα να πήγαινα με τραγιάσκα στο σχολείο. Ήθελες λίγο να σε προσέχουν οι ανθρώποι? Όχι, ήταν το λέον πράγμα που είχα. Ήταν και αυτό που μου είχε περάσει και η μάνα μου. Γενικά η μάνα μου είναι πολύ ωραία από μικρό. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία για μένα και τη μάνα μου, για κάποιον άλλο κίτσου του κερατά. Δηλαδή το να πηγαίνω με τη ράντα στο σχολείο και ψιλοκάβαλο δεν βγάζει για πολύ νόημα. Μια σειρά εποχής όλη. Ναι, εμένα μου άρεσε. Δηλαδή τώρα. Εντάξει, μείνε το στρίγευε τώρα, ναι. Ευχαριστώ. Είχες πρότυπα όταν ήσουν έφηβος? Και παιδάκι? Ναι. Τις καθηγήτριες. Εννοείς ανθρώπους που να ξέρω ή γενικά πρότυπα με κάποιον? Οτιδήποτε. Διάσημους, δικούς ανθρώπους, ό,τι να είναι. Είχα, ναι. Θα πω, είχα διάσημος. Μου άρεσε πολύ να βλέπω ηθοποιούς. Έλληνες? Όχι. Όχι, δεν είχα Έλληνες. Θεία μου στο ελληνικό θέατρο. Δεν είχα Έλληνες ηθοποιούς. Δεν το λέω άσχημα, το λέω ότι δεν είχα. Εντάξει, έχω τώρα, ας πούμε. Την Άννη τη Μάσχα. Ποιος είναι, σίγουρα. Την Άννη τη Μάσχα. Το Μάξιμο το Μουμούρι. Αυτό δεν το περίμενα. Όχι, τον έχω, ναι. Τον έχω γιατί. Γεια σου, Μάξι Πετρόου Μπακενιά. Τον έχω ως πρότυπο γιατί ρε φίλε είναι ο πρώτος μου σκηνοθέτης μετά τη σχολή, ο οποίος με έχει αγκαλιάσει όσο τίποτα. Και εμένα και τον κολλητό μου που παίζουμε μαζί. Ενώ είναι
Ναι, μου είναι πρότυπο το. Τα βήματα του κολλητού. Τα βήματα του κολλητού, ναι. Είναι ένας άνθρωπος πολύ προσιτός. Και πολύ φίλος. Φίλος. Ναι, οικογένεια. Όσο μπορείς να γίνεις φίλος με κάποιον στη δουλειά και ειδικά με κάποιον που είναι μεγαλύτερος από σένα και να σκηνοθέτης σου, έτσι. Αλλά είναι πολύ καλός. Ναι, τον έχω ως πρότυπο. Δηλαδή, όχι απαραίτητα τώρα για το πώς. Αν μεγαλώσεις, στη σχολή θα πεθάνεις αύριο. Όχι. Αν μεγαλώσω, ναι, κοίτα. Μπορεί να πεθάνω αύριο. Και αυτό να είναι. Και να έχω πεθάνει πριν την τελευταία συνέντευξη στον Throwback 100. Πρότυπο. Είχα τον Keanu Reeves, ας πούμε. Αλλά. Εντάξει. 30 εντωμεταξύ Keanu Reeves. Πανέμορφος. Γιατί τώρα και λέω ότι είναι και τυπάρα και φοβερά έτσι αλληλέγγυο. Όχι ότι είχα ποτέ κάποια ερωτική με τον Keanu Reeves, δεν είμαι αυτή τη δεν είμαι γκέι. Αλλά και πάλι ο τύπος είναι πανέμορφος, δεν μπορώ να. He excels. Δεν μιλάμε αγγλικά, ναι. Ναι, εκπέμπει ομορφιά. Και μιας που είπες και για σεξουαλικότητα, η επόμενη ερώτηση τυχαία, χωρίς να ξέρεις, είναι ποιος ήταν ο πρώτος σου έρωτας. Ο πρώτος μου έρωτας. Ο πρώτος μου έρωτας, τύπου, όχι η πράξη. Όχι, πρώτη φορά που ερωτεύτηκα. Ναι. Αν η πράξη δεν συνάδει με τον έρωτα την πρώτη φορά, εντάξει, θα βγάλουμε τώρα. Εμείς συνήθως ακούμε και το ψυχολογίου. Μέχρι τα 18-20. Πρώτη φορά που... Και αν το πρώτο σεξ ήταν πριν τα 18, ναι, οκ. Πρώτη φορά που ερωτεύτηκα. Νομίζω ότι με όποια κοπέλα μου άρεσε, ας πούμε, κάπως για να μου αρέσει και για να έχω κολλήσει μαζί της, γιατί κάτι κύριο λόγο αυτό κάνω. Κολλάω με κάποια κοπέλα κυρίως. Ανεκπλήρωτα εννοείς. Ναι, έχω. Βαθιά μου ζεις αποθυμένο. Αχ. Και 3 ευχές και κόμπους δεν. Νομίζω ότι όλα κάπως ήταν έρωτες. Τώρα τον πρώτο. Δεν μπορώ να το θυμηθώ. Τι εννοεί όλα, νομίζω πως κάπως ήταν. Όχι, εννοώ ότι. Δυσκολευόμαστε σε μια εύκολη ερώτηση, παιδιά. Ναι, είναι λίγο εύκολη, η αλήθεια είναι αυτή η ερώτηση. Γιατί είναι πάνω στο χέρι σου το τι θα πεις. Άλλο το θα καταλάβουμε εμείς από αυτά που λέμε. Γι' αυτό δεν μπορώ να απαντήσω. Γιατί είναι πάνω στο χέρι μου το τι θα πω. Κοίτα, δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι ότι ήταν. Δεν θέλουμε μήνα το μήνα, την Κατέρινα τότε, την επόμενη τότε. Δεν χρειάζεται να τα παίρνει με τα δεδομένα του σήμερα ότι είναι για σένα πρωτεύομαι. Είχα ερωτευτεί στα 14, ας πούμε. Αυτή ήταν η πρώτη φορά. Ήταν ανεκπλήρωτος έρωτας. Ή τα φτιάξατε κάνατε κάτι. Τα φτιάξαμε στα 14 και δεν είχαμε. Τίποτα εννοώ. Ούτε φυλάκι όμως. Ναι, ξέρω εγώ. Ποιος ξέρει. Δεν θυμάμαι. Ήτανε τόσο. Ήμασταν 14, δεν ήταν τόσο. Τα 14, τουλάχιστον τα δικά μου 14 δεν ήταν όπως κάποια παιδιά τώρα στα 14 που είναι λίγο πιο επιθετικά. Ναι. Όχι, ήταν τότε. Κοίτα, ο πρώτος έρωτας που μπορώ να πω ότι ερωτεύτηκα και το λέω για να πάμε στο εύκολο της ερώτησης. Διέγραψε όλο το προηγούμενο που έχω πει. Ο πρώτος μου έρωτας ήταν πριν 2 χρόνια. Ήταν σχετικά αργά. Ναι. Εννοείς πρώτος ολοκληρωμένος ή πρώτος ή συνειδητός. Συνειδητός, να πω. Μαλάκα, είμαι ερωτευμένος, έχω κολλήσει άσχημα. Ναι. Με την κοπέλα που είστε τώρα, που είπες ότι ήσταν. Αυτός είναι ο δεύτερος μου έρωτας. Εντάξει. Και ο πιο δυνατός μέχρι τώρα, γιατί είναι η κοπέλα μου προφανώς. Άρα πριν δεν είχες κάτι. Πριν από αυτό όχι, όλα τα υπόλοιπα ήταν απλά. Ήταν δικά σου το κεφάλι σου μόνος σου. Ναι. Σε αυτό που ανέφερα τώρα ήταν ξεκάθαρο. Δηλώνω ερωτευμένος. Σκέφτομαι μόνο. Κι άλλο άρθρο. Αυτό ξεκάθαρα θα γίνει άρθρο. Gossip TV. Ναι, ήταν πρόσφατα. Ούτε καν 2 χρόνια. 1,5 νομίζω κάπου εκεί ήταν ο πρώτος μου έρωτας. Και μετά ήρθε πιο δυνατός από όλους. Δημήτρης Σέρφας. Άργησα πάρα πολύ να ερωτευτώ. Το βλέπω να συμβαίνει. Ωραία. Αλλά ο πιο μεγάλος ήταν αυτός που είδα ρε παιδί μου, ο πιο ξεκάθαρος που δεν πίστευα και πολύ στον έρωτα, στον κεραυνοβόλο. Ας πούμε την κοπέλα μου που είναι τώρα ήταν κατευθείαν. Δηλαδή είχε έρθει στο σετ, γιατί δουλεύαμε μαζί, ήταν βοηθός εκεί, σκηνοθέτη. Και απλά γυρνάω, την κοιτάω, δίνουμε τα χέρια μας. Γεια, και από μέσα μου Χριστέ μου. Τι κόλληση είναι αυτή. Τι δώρο ήταν αυτό. Που δεν ήταν κάτι, ήταν απλά μόνο και μόνο που τη βλέπω. Τι δώρο ήταν αυτό που απλά γνωρίζω αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, ήταν. Αν η παιδική και εφηβική σου ηλικία ήταν μια γεύση και ένα άρωμα, τι θα ήταν και γιατί, ή ξεχωριστά ή όλα μαζί? Ένα άρωμα. Λοιπόν, αν ήταν άρωμα, θα ήταν
κάτι σε κανέλα. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον μου αρέσει η πολιτική κουζίνα. Δεν ξέρω. Η ταινία προφανώς. Τι ωραία ταινία. Πολύ ωραία ταινία. Ξανακάνω μια ερώτηση, συγγνώμη. Αν ήταν γεύση και άρωμα, τι θα ήταν και αν ήταν γεύση και άρωμα. Είτε συμβολικά είτε σαν μνήμη. Αν ήταν γεύση θα ήταν μακαρόνια με κιμά. Είναι λίγο λαϊκό αυτό, δεν ξέρω αν είναι καθόλου ρομαντικό. Είναι όλων, είναι μακαρόνια με κιμά. Εντάξει, είναι μακαρόνια με κιμά, τέλος. Είναι το αγαπημένο μου, είναι. Ειλικρινά, νομίζω ότι αν πήγαινα να αυτοκτονήσω και είχα παραιτηθεί από τη ζωή και κάποιος ερχόταν και μου έλεγε: έχεις τόσους λόγους να ζήσεις, και του έλεγα: πες μου ένα λόγο για να ζήσω, και μου έφερνε απλά μια μακαρονάδα με κιμά. Το σκεφτόμουν να φέρω. Θα την έτρωγα και θα έλεγα: έχεις δίκιο. Θα δώσω μια μέρα στον εαυτό μου παραπάνω. Ναι, θα δώσω μια μέρα στον εαυτό μου παραπάνω. Αυτό. Οπότε θα πω μακαρόνια με κιμά και μυρωδιά θα πω κανέλα. Γιατί κανέλα, την πολιτική κουζίνα όντως δεν την είπα για. Όντως την ανέφερα γιατί μου έχει μείνει από εκεί η κανέλα. Είναι ότι. Ρε παιδί μου, επειδή μεγάλωσα με τη μάνα μου και γενικά. Πώς να το πω, έχω μεγαλώσει με μια γυναικεία οπτική σε πολλά πράγματα. Επειδή μεγάλωσα με τη μάνα μου. Ναι. Τι εννοείς? Γυναικεία οπτική. Ναι. Ας πούμε. Εγώ καταλαβαίνω ότι είναι, πρέπει να το εξηγήσουμε. Ναι. Και έχεις δίκιο με αυτό. Εννοώ ότι. Ναι, μεν είχα καλή σχέση με τον πατέρα μου, ναι, μεν τον έβλεπα από εκεί που, αλλά εγώ στην καθημερινότητά μου μεγάλωσα με μια γυναίκα. Αυτό πώς επηρεάζει, πολύ ωραία ερώτηση. Φτιάχνεις μόνος τώρα, μια γυναίκα η οποία είναι βαθιά ρομαντική. Είναι πολύ ευαίσθητη. Είναι εχθής. Έχει την έκτη αίσθηση. Δεν μιλάμε για τέτοιο. Συγγνώμη που πέταξα επιστήμη στο podcast. Η κυρία Λίτσα, πατέρα μας, είναι. Ας αφήσουμε τον εχθή στην άκρη. Έχει παρόλα αυτά μια πολύ ρομαντική άποψη για τη ζωή, τέλος πάντων. Και εμένα με υποστήριζε πάντα, ρε παιδί μου. Ήταν μια πολύ. Μου μιλούσε για τις γυναίκες, ρε παιδί μου, πολύ συχνά δηλαδή. Πώς τις συμπεριφερόμαστε. Ναι, δηλαδή μιλούσαμε για. Όχι πως εγώ μου έκανα. Δεν μεγάλωσα, ρε παιδί μου, πολύ. Πατριαρχικά. Ναι, που. Καλύτερα, αν με ρωτάς. Ναι, θα πω και εγώ καλύτερα. Νιώθω. Κοίτα, εγώ. Παρόλο που ήσουν στην Κρήτη. Ναι, αυτό θέλω να πω. Ότι νιώθω άβολα γιατί έχω μεγαλώσει. Και θα σου πω, βλέπω ότι μου λείπουν επειδή τώρα πια. Που είμαι 23, ρε παιδί, εντάξει, δεν είμαι 18. Μεγάλος. Ορίμασε. Εννοώ, ρε παιδί μου, ότι βλέπω παιδιά της ηλικίας μου που είναι πολύ πιο. Καγκούρια. Όχι καγκούρια, βλέπω παιδιά που δεν είναι καγκούρια και δεν είναι μαλάκες, αλλά έχουν αντρικά χαρακτηριστικά που μ' αρέσουν κιόλας. Αντρικά χαρακτηριστικά, όταν εννοώ αυτό που λέμε ότι είναι το non-toxic masculinity. Εγώ νιώθω ότι μου λείπανε κάποια αντρικά στοιχεία που έτσι κι αλλιώς μου λείπουν, γιατί δεν μεγάλωσα με πατέρα. Ας πούμε, εγώ δεν ξερίστηκα πρώτη φορά με τη μάνα μου. Δεν έμαθα να ξερίζομαι με τον πατέρα μου. Αυτό επηρεάζει στα αλήθεια. Ναι. Ή είναι κοινωνικό. Αν ας πούμε η κοινωνία δεν το επέβαλε, θα σε πείραζε? Αυτό που ρωτάει, ναι. Κοίτα. Απλά το ορίζω, το βάζω σε λέξη. Δεν είναι ότι. Ακόμα και αυτό που λέω ότι μου λείπουν κάποια αντρικά στοιχεία, δεν είναι ότι δεν το αναφέρω ότι με πειράζει. Εννοώ ότι. Πώς να το πω, είναι μια. Σάβολα με αυτό, σε φάση. Όχι. Κοίτα, κάποια πράγματα η κοινωνία τα έχει καλός ή κακός. Κάποια είναι και ωραία που τα έχει επιβάλει. Ενώ. Ποια? Για παράδειγμα, το να με μάθει ο πατέρας μου να ξυρίζομαι και να μου δείχνει πώς να κρατάω το ξηράφι, εγώ τη σκέφτομαι ως μια γλυκιά στιγμή. Σαν μεταλαμπάδευση γενεών όμως. Ναι. Μια γλυκιά στιγμή. Ναι. Όχι. Ρε παιδί μου, ή το να με πάει ο πατέρας μου για ποδόσφαιρο, ή το να. Γενικά. Όπως η μαμά μου θα μου δείξει πώς βάζουμε τη σερβιέτα. Ναι, να σου μιλήσει. Η πρώτη στιγμή που θα σου μιλήσει για την περίοδο η μαμά σου. Αυτό. Για ποια δεν μιλάνε, να πούμε κάπου. Ναι. Γιατί είναι κάπως όλα γνωστά. Αυτό. Ναι. Ή το όταν θα σου μιλήσουν για το σεξ γονεί σου, δεν ξέρω. Πάλι πια δεν συμβαίνει, αλλά καταλαβαίνω. Ναι. Ρε παιδί μου. Ναι, μεν αυτά είναι κάποια που όντως μας τα έχει επιβάλει η κοινωνία. Δεν έχει σημείο αναφοράς, αυτό είναι. Αυτό, ναι. Εννοώ ότι εγώ θα το ήθελα αυτό, ας πούμε. Και εσύ όμως, επειδή δεν μεγάλωσες με τον μπαμπά σου, είσαι non-toxic masculinity. Θέλω να ελπίζω. Ή απλά πιστεύεις ότι δεν είσαι masculinity.
Δεν εννοώ ότι νιώθεις γυναίκα. Μερικές φορές νιώθω ότι δεν είμαι. Κοίτα, από το πόσες φορές με έχουν. Που εγώ τον μπέρδευα μόνος μου. Όταν ήρθα στην Αθήνα, επειδή έχω μεγαλώσει με τη μάνα μου και δεν έχω πολύ. Δηλαδή δεν μιλάω και τύπου. Έλα ρε, πρώτη έγινε όλα καλά, πώς πάει. Γι' αυτό είναι αστείο, θέλω να πω. Ναι, είναι λίγο αστείο. Δεν μιλάω έτσι. Είσαι το 14, οκ. Ότι για παράδειγμα όταν είχαμε πάρει τη φορά στη σχολή, πρώτη φορά στη δουλειά, οτιδήποτε, πάντα λένε ότι είμαι γκέι, οτιδήποτε και αυτά. Το οποίο για μένα, μιας και δεν το είχα συνηθίσει, με μπέρδευε. Λέω, μάλλον δεν φαίνομαι πολύ άντρας, φαίνομαι πολύ. Δεν μπέρδευε εσένα εσωτερικά, τύπο μήπως. Παρ' όλα αυτά, συγγνώμη, δεν φαίνεται γκέι ο άντρας. Ευχαριστώ πολύ. Το ακούτε, δεν βλέπετε αυτή τη στιγμή. Έχει πιο πολύ χρωμοστήλ. Δεν πιστεύει όμως κανείς ότι είσαι γκέι όταν σε βλέπει. Θέλω να πω ότι είναι κάτι που μπέρδεψα εγώ. Το έχω αποφύγει. Και να φαίνομαι γκέι δεν είναι κάτι που εγώ θα κάνω. Δηλαδή, πώς να το πω. Και ανοιχτό που καμισάκι και πέρλες να φοράω, που το κάνω το καλοκαίρι, ας πούμε. Το αν εσύ θα κρίνεις αν είμαι γκέι ή όχι είναι δικό σου. Καλά, στερεοτυπικό είναι γκέι. Ναι, αυτό θέλω να πω. Όποιος φοράει πέρλα είναι γκέι. Αυτό, ναι, δηλαδή. Που δεν ισχύει. Ναι. Αν μπορείς να πεις κάτι μάλλον στο 18χρονο εαυτό σου και αυτός να σου πει και εκείνος κάτι, όχι σαν ερωτοαπάντηση απαραίτητα και ξεχωριστά, τι θα του έλεγες και τι θα σου έλεγε. Μην αυτομαστιγώνεσαι τόσο πολύ. Και αυτός θα με έλεγε, μα πώς Δημήτρη, πώς. Σίγουρα αυτό θα το έλεγα, μην αυτομαστιγώνεσαι τόσο πολύ. Και αυτός τι θα μου έλεγε. Κατάφερες ποτέ να κάνεις γράμμος που έλεγες ότι θα κάνεις? Και εγώ το έλεγα όχι. Είδε ένα βίντεο με έναν τύπο, συγγνώμη, απλά θέλω να πω αυτό. Είδε έναν τύπο που είναι influencer, υποτίθεται γυμναστηράκες και αυτά. Και έχει μια φωτογραφία του με το παιδικό του εαυτό που ρωτάει τον εαυτό του μεγάλο, που έχει γίνει πιλτεράς, και του κάνει, καταφέραμε να μείνουμε φυσικοί. Ναι! Και μπαίνει η άλλη και είναι. Τόσο αστείο, συγγνώμη, απλά θυμήθηκα αυτό και το είπα. Δεν ξέρω τι θα ρώταγε ο μικρός μου. Αυτή η ερώτηση είναι πάντα η σοβαρή, βαθιά κοινωνική ερώτηση. Όχι. Άκου γράμμος. Νομίζω για πλάκα το είπα. Εντάξει. Απλά. Έκανα στίβο μικρός και πάντα ήθελα να. Μου ενδιαφέρει πάρα πολύ ο αθλητισμός, μου άρεσε πάρα πολύ. Και όντως ήθελα να κάνω και αυτό, δεν το αναφέρω ποτέ. Μπράβο, Δημήτρη. Ευχαριστώ πολύ. Και όντως πάντα είχα ένα στόχο να αθληθώ και δεν το έχω καταφέρει ποτέ. Δημήτρης Έρφας, απέτυχα στον αθλητισμό. Απέτυχα. Βλέπω όλα τα άρθρα να έρχονται. Καλά, έχουμε κάνει 10 τέτοιους. Πραγματικά. Ναι. Ξέρω τι θα το σκεφτώ. Η πιο meaningful, πάντως η πιο ωραία ερώτηση, νομίζω πιο σοβαρή, ήταν το ποιο τραγούδι θα έβαζε στη ζωή σου. Εγώ αυτή πήρα για πιο σοβαρή. Όλες αυτές οι γεύσεις και αυτά είναι τα σοβαροκοινωνικά. Πολύ ωραία. Νομίζω ο μεγάλος με αυτός θα με ρωτήσει. Τι θα μου έλεγε ή τι θα με ρωτούσε, ας πούμε. Τι θα σου έλεγε. Μπορεί να είναι και ερώτηση αυτό. Λοιπόν, το βρήκα. Κάτι που μου έχει λείψει πάρα πολύ από εφηβικά χρόνια και γενικά από τη ζωή που περνούσαμε στην Εράπτρα και αυτά, είναι ότι όλα ήταν πάρα πολύ χρωματιστά. Πολύ χρωματιστά, όλα. Και με τη μεταφορική και με την κυριολεκτική έννοια. Γι' αυτό και είπα ότι τα καλύτερα μας χρόνια ήταν, γιατί είναι μια πολύ χρωματιστή σειρά. Ο μικρός με αυτός θα μου έλεγε να μην ξεχάσω να βάζω χρώμα στη ζωή μου. Αυτό. Τέλεια. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε και δύο πολύ ωραία μάτια. Μην το κλείσεις ακόμα να ακουστεί αυτό. Ευχαριστούμε εννοείται και εσάς που μας ακούσατε. Εμείς τα λέμε, ξέρετε τώρα, κλασικά εικονογραφημένα την επόμενη εβδομάδα. Αν θέλετε, κάνετε subscribe, κάνετε follow στο Instagram, follow στο Spotify, like στο podcast, share αυτό το podcast όπου θέλετε. Throwback the podcast μας βρείτε σε όλα τα media, social κτλ. Θα υπάρχουν αναλυτικά όλα κάτω στην περιγραφή και μέχρι την επόμενη εβδομάδα να σας προσέχετε, να σας φροντίζετε και πολλά φιλιά. Καλή συνέχεια.